θα εισπράττουν τα απαραίτητα. Επιτέλους, ας σεβαστούμε τους συνανθρώπους μας και τους υπόλοιπους οι οποίοι έρχονται στο νησί. Δεύτερον, όποιος δεν σέβεται τους κοινόχρηστους χώρους με την κατάρρευση και τους χώρους και τις επιφάνειες που τους δίνει η υπηρεσία, να είναι έτοιμοι να αντιμετωπίσουν αυτό το οποίο προβλέπει η νομοθεσία. Όσοι δεν σέβονται τον συνάνθρωπο που είναι με ειδικές ανάγκες και δεν μπορεί να κινηθεί στον ποδηλατόδρομο, στον πεζόδρομο, στον πεζοδρόμιο, τοποθετώντας πινακίδες, κάτι τεράστιες αεριαστικές με τα πιάτα, τα παδένα και το άλλο που σερβίρουν και τι δεν σερβίρουν, να είναι έτοιμοι να αντιμετωπίσουν αυτά τα οποία προβλέπει ο κανονισμός λειτουργίας της πόλης, όχι μόνο στην πόλη. Το μήνυμα είναι και για το Μαστιχάρι και για την Καρδάμενα και για την Κέφαλο και για τον Τιγκάκι και για όπου αναπτύσσονται τέτοιου είδους δραστηριότητες. Και κατά τη διάρκεια σε όλο το νησί, καθ' όλη τη διάρκεια του έτους. Γιατί δεν μπορεί να εγκαλούμε συνεχώς την λειτουργία των all-inclusive, των all-inclusive ξενοδοχείων που δεν βγαίνει ο κόσμος έξω. Και όταν ο κόσμος θες να βγει έξω, δεν μπορεί να περπατήσει, δεν μπορεί να καθίσει κάπου ήρεμα, δεν μπορεί να καθίσει κάπου με ασφάλεια. Δεν υπάρχει περίπτωση να αυξήσουμε την κίνηση από τα ξενοδοχεία all-inclusive προς την πόλη και προς τα οικισμούς μας και προς τα χωριά, εάν δεν εξασφαλίσουμε στοιχειωδώς μια ευπρεπή κατάσταση στους κοινόχρηστους χώρους και στη λειτουργία των κοινόχρηστων χώρων, προκειμένου να αισθανθεί και ο άλλος μια ανάγκη και ένα ενδιαφέρον να βγει έξω. Και εδώ στην ανάγκη και στο ενδιαφέρον να βγει έξω, εμπίπτουν και οι αρχαιολογικοί χώροι. Δεν μπορεί η αρχαιολογική υπηρεσία να εγκαλεί και να σύρει τον Δήμο στα δικαστήρια, γιατί την περίοδο 12-13-14 παραχώρησε κοινόχρηστο χώρο γύρω από το μουσείο, όταν έχει το μουσείο 5 χρόνια πιστό. Δεν μπορεί να εγκαλεί τον Δήμο της ΚΟ, γιατί να βάζουν τραπεζοκαθίσματα από στην πλευρά της Ιωάννου Ναυκλήρου τα οι καφετέρες που είναι μέσα στην Ιωάννου Ναυκλήρου, όταν η αθλειότητα του χώρου του αρχαιολογικού από δίπλα είναι χειρότερη από την ευπρεπή παρουσία των καθισμάτων εκεί. Δεν μπορεί να εγκαλεί τον Δήμο της ΚΟ γιατί βάζει στην πλατεία ανταγόρα τραπεζοκαθίσματα, και εδώ να σημειώσω ότι η διάθεση του κοινόχρηστου χώρου είναι αποκλειστική αρμοδιότητα του Δήμου, και να το ξεκαθαρίσουμε αυτό στην αρχαιολογία. Λοιπόν, και οι χώροι εκεί να είναι σε αυτή την κατάσταση. Δεν μπορεί να βγαίνουν φίδια από τον αρχαίο στάδιο, όπως λέγεται η περιοχή στη Μεγάλο Αλεξάνδρου, και να μην κάνουν τίποτα. Δεν μπορεί να τους καλούμε να καθαρίσουν το χώρο του κάστρου της Αντιπάκιας και να το φωτίσουν την αρμοδιότητά τους, και να μας λένε δώστε μας προσωπικό, δώστε μας και λεφτά να το κάνουμε. Και στη συνέχεια να απαιτούν το ένα, να απαιτούν το άλλο, να απαιτούν το άλλο το Δήμο. Δεν μπορεί να αρχίσει να λειτουργεί η δομή της εγκατάστασης φιλοξενίας προσφύγων και να υπάρχει ακόμα η άθλια κατάσταση μέσα στην περιοχή του πάρκου πίσω από τον πλημμύριο του αγνού στρατιώτου. Και βεβαίως εδώ να πω ότι... Σε George Hotspot. Και εδώ να πω, κύριε συνάδελφοι, ότι ζήτησα από τον πρόεδρο του Λειτουργικού Συλλόγου πριν από 3 μήνες να ετοιμάσει μηνυτήρια αναφορά προς το ΚΑΣ για να απευθυνθώ στους ντόπιους δικηγόρους και να τους πληρώσουν, δεν το κάνουν δωρεάν. Και περιμένω μέχρι σήμερα από τον κύριο πρόεδρο του Δικηγορικού Συλλόγου να μου φέρει αυτή την προσφυγή, αναγγελία, καταγγελία, αναφορά, οτιδήποτε. Όταν όλοι μιλούμε για αυτή την κατάσταση. Κλείνω με αυτό το θέμα λέγοντας, και θα το συνδέσω με την επόμενη ενημέρωση, ότι η περίοδος που ξεκινά δεν πρόκειται να επιτρέψουμε να. Στην περίοδο μάλλον που ξεκινά δεν πρόκειται να επιτρέψουμε να εφαριστούν καταστάσεις όπως το καλοκαίρι του 2015. Ήδη ο υπεύθυνος πολιτικής προστασίας με τον υπεύθυνο αντιδήμαρχο των τεχνικών υπηρεσιών και με όλους τους συναρμόδιους φορείς έχουν αναλάβει και ήδη το πλάνο και το σχέδιο για το πού θα πηγαίνουν αυτοί οι άνθρωποι που τους είδα πάλι 5-10 να γυρίζουν προς την αστυνομία, είτε λειτουργεί είτε δεν λειτουργεί η εγκατάσταση αυτή. Και το μήνυμα είναι και προς την κυβέρνηση και προς τον τοπικό βουλευτή και προς την αστυνομία και προς τους πάντες. Θα μαζεύονται από τους security και από τους υπαλλήλους του Δήμου και θα πηγαίνουν στον χώρο που θα καθορίσει ο Δήμος. Δεν πρόκειται να επιτρέψουμε σε καμία περίπτωση οι εικόνες που βγάστηκαν πέρσι. Και ας μας πάνε όπου θέλουν. Και ας βγουν και οι φιλές μου από την Γαλλική που τους είδα πάλι τώρα που ξεκαλοκαίριασε να είναι μπροστά στην αστυνομία τώρα που ερχόμουν με μία κάμερα ενός δημοσιογράφου και να έχουν στημένο ένα μετανάστη για να του παίρνουν με την κάμερα.
τώρα που ερχόμουν από κάτω και θα πρέπει να το πω αυτό και προς αυτούς τους κυρίους τους αλληλέγγυους που εκτιμούμε την παρουσία και τη λειτουργία τους, αλλά αυτό το ρεζιλίνι να το σταματήσουν. Στη μέρος του μετανάστης, με έναν με τη φόρμα της αλληλεγγύης που δεν γνώρισε να είναι και από εδώ και μία κάμερα ενός καιρό δημοσιογράφου να μαγνητοσκοπεί και να λέει διάφορα. Δηλαδή να ζήσουμε και στην ΚΟ τη σκηνή του τύπου που πετούσε το παιδί του απέναντι στους λιμενικούς, όταν όπως γράφουν πλέον όλες οι εφημερίδες και τα blogs των Αθηνών κλπ. Ακόμα και οι μη άνθρωποι, για να μην πω ακόμα και τα ζώα, προφυλάσσουν τα παιδιά τους. Κάποια στιγμή να καταλάβουν ότι έρχονται σε μια ευνομούμενη πόλη, αν η χώρα δεν είναι ευνομούμενη, η Κώστα είναι ευνομούμενη, προκειμένου να περάσουν και αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Συνδέω την προηγούμενη τοποθέτησή μου και κάνω την ενημέρωση για την επίσκεψη στο Πανεπιστήμιο Νεάπολης της ΠΑΦΟ. Το Πανεπιστήμιο Νεάπολης είναι ένα ιδιωτικό πανεπιστήμιο από αυτά που υπάρχουν και λειτουργούν στην Κύπρο και τα οποία συνεισφέρουν στην οικονομία της Κύπρου, όταν η Ελλάδα δεν έχει καταφέρει ακόμα να ξεπεράσει αυτήν την μιζέρια και να προχωρήσει σε πανεπιστημιακά ιδρύματα ή άλλο επίπεδο εκπαιδευτήρια που να μπορούν να στηρίξουν τη λειτουργία τους στον ιδιωτικό τομέα ή να συνδέσουν την λειτουργία τους με την παραγωγή και τις ανάγκες της χώρας. Η πρόσκληση ήταν ξεκάθαρη από τον πρίτανη του Πανεπιστημίου και από τον κοσμήτωρα της Συνοπικής Σχολής που τυχαίνει να είναι ο πρώην Υπουργός Δημόσιας Διοίκησης και Αποκέντρωσης, ο κ. Αντώνης Μανιτάκης. Για τους μη γνωρίζοντες, δεν είναι δεξιός. Έτσι δεν είναι, κ. Παπίδη. Αυτό είναι ένα ερώτημα. Λοιπόν, με θέμα την λειτουργία μιας πόλης και την αντιμετώπιση του προσφυγικού κύματος.